κάτσε μπαμπά. Μπαμπά, πάει να κάτσεις το πας. Τρώει νομίζω. Ας το πας. Δεν είναι φαγητό. Φέρ το καπάκι του παζλ, Μαργαρίτα. Πίσω σου. Δεν είναι φαγητό πας. Το πας δεν είναι φαγητό. Και τώρα μπορεί να κάτσει το πας. Σαν λούτρινος είναι, Μαργαρίτα. Χάιδεψε το να δεις πόσο μαλακός είναι. Έλα από εδώ να το χάιδεψεις να δεις. Εδώ. Ναι, χάιδεψε τον εδώ. Χάιδεψε τον στο κεφαλάκι να δεις πόσο μαλακός είναι και του αρέσει. Έλα, χάιδεψε τον. Τι είναι μωρέ, αχιά. Εδώ, έλα από εδώ, έλα από εδώ. Με τσίπησε. Τι σε τσίπησε. Χάιδεψε. Σε τσίπησε. Χάιδεψε τον από εδώ. Κάτσε κι εσύ. Αυτός και μόνο μου του πατήσεις την ουρά. Χάιδεψε τον να δεις. Χάιδεψε τον να δεις μαλακός που είναι. Χάιδεψε τον. Παπά μου βοήθησε να φτιάξει το πας. Τόσο λάθος. Λάθος διατροφή. Τόσο λάθος διατροφή. Τρόφι. Μπαμπά, πού πήγε το άλλο κομμάτι? Για εδώ. Που το